Αυτή είναι η λύση. Να κλείσουν επιτέλους τα σύνορα και μην μιλήσετε για ανθρωπισμό. Γιατί είστε ψευτοανθρωπιστές. Γιατί με τη δική σας πολιτική πνίγονται τα ανήλικα παιδάκια στο Αιγαίο. Αν υπήρχε η πολιτική των ανοιχτών των κλειστών συνόρων, τότε θα παρέμεναν όλοι αυτοί στην Τουρκία. Στα παράλια της Τουρκίας, όπου ούτε πόλεμος υπάρχει ούτε κανένα πρόβλημα αντιμετωπίζουν. Παίζετε το παιχνίδι των Αμερικανών, οι οποίοι δημιούργησαν το πρόβλημα, οι οποίοι με τους πολέμους οδήγησαν εκατομμύρια ανθρώπους στον δρόμο της προσφυγιάς και της λαθρομετανάστευσης. Εάν θέλετε, παίζετε το παιχνίδι όλων αυτών των ξένων δυνάμεων που έχουν στόχο την υποδούλωση αυτής της πατρίδας. Ο ανθρωπισμός σας λοιπόν είναι ψεύτικος και αυτό το καταγγέλει η Χρυσή Αυγή. Η Χρυσή Αυγή ζητάει το αυτονόητο. Ζητάει σε αυτή τη χώρα επιτέλους να εφαρμοστεί η νομοθεσία. Και τι λέει ο νόμος? Το αντίθετο από αυτό που κάνει ο Τσίπρας. Ο νόμος στην Ελλάδα λέει πως όποιος εισέρχεται παράνομα στην επικράτειά μας πρέπει να επαναπροωθείται στη χώρα προέλευσής του. Και εμφανίζεται εδώ ο άνθρωπος αυτός που θέλει να λέγεται πρωθυπουργός και λέει ότι είναι παράνομες οι επαναπροωθήσεις. Πού ακούστηκε κάτι τέτοιο?